κάθε φίλη σου κι ουρανός γλυκάνεις ως τα χείλη. Γεια, ήρθα να μιλήσω στο στρατή. Δεν είναι εδώ. Θα αργήσει. Δεν ξέρω. Μπορείς να τον περιμένεις αν θέλεις. Δεν πειράζει. Ας τα πούμε οι δυο μας. Εξάλλου δεν θα έχουμε άλλη ευκαιρία. Εμείς. Ναι. Ήρθα να σου πω ότι νίκησες. Φεύγω από το νησί. Μόνο που η νίκη σου είναι προσωρινή. Είναι πύριος νίκη. Δεν καταλαβαίνεις τι εννοώ, ε. Κοίτα, το στρατή τον ξέρω πολύ καλά. Πολύ καλύτερα από εσένα. Όπως λοιπόν εμένα με αφήνει για μια άλλη γυναίκα, έτσι αύριο μεθαύριο θα αφήσει και εσένα για μια άλλη γυναίκα. Γι' αυτό σου λέω. Πύριος νίκη. Και τότε θα λες, ναι, μου το είχε πει η Ελεάνα, έπρεπε να το έχω θυμηθεί. Δεν θέλαμε να σε πληγώσουμε. Με ερωτεύτηκε, τον ερωτεύτηκα, αυτό είναι όλο. Και εμένα με ερωτεύτηκε. Και εγώ τον ερωτεύτηκα. Και αυτό το παιδί, καρπός έρωτα είναι. Αλλά βλέπεις, αυτό δεν τον εμπόδισε να μ' αφήσει για σένα. Εδώ δεν υπολόγισε το παιδί του. Θα υπολογίσει εσένα όταν θα σε βαρεθεί. Μην κοιτάς. Φυσικά και θα σε βαρεθεί. Εμένα του πήρε κάποια χρόνια. Πιστεύω εσένα θα γίνει πιο σύντομα. Ξέρεις, όταν ερωτευόμαστε κάτι διαφορετικό, αυτό που μας συντριγκάρει είναι τα εμπόδια. Τώρα που το βασικό εμπόδιο φεύγει, τότε θα πέσετε στη ρουτίνα της καθημερινότητας. Και εκεί αρχίζουν τα πραγματικά προβλήματα. Κάνεις λάθος. Όχι, δεν κάνω λάθος και το ξέρεις. Κάποιος που σας βλέπει απ' έξω βλέπει ότι δεν έχετε τίποτα κοινό, δεν συναντιέστε πουθενά. Ένας ενθουσιασμός είναι. Και σύντομα θα ξεφουσκώσει. Πες στο στρατή ότι ήρθα να τον χαιρετήσω.